got possession, gotta act fast. Another shot, another pass. The city comes to life and they got something to say. Let's go. I feel devotion. Καλησπέρα παιδιά, σήμερα σε ένα καινούριο βίντεο στο κανάλι μετά τον Πανιόνιο. Βλέπω δεν πέτυχε πολύ το πρώτο επεισόδιο, βέβαια εγώ θα συνεχίσω να ανεβάζω. NBA 2K24 έχουμε σήμερα και θα σας δείξω πώς να φτιάξετε, πώς να βάλετε την Ευρωλίγκα, που πολλοί θα το ψάχνετε σίγουρα. Λοιπόν, αρχικά πάτε στο My League. Πατάτε στο Add New. Θα σας βγάλει εδώ, δεν θα πατήσετε τίποτα, θα πατήσετε το Delta. Πατάτε User Created Roster. Ξανά Delta. Search by Content Name. Και γράφετε EuroLeague. Και εδώ πέρα θα σας βγάλει πολλά. Εσείς θα πατήσετε θα πατήσετε όποιο σας αρέσει. Εγώ θα πατήσω, θα βάλω αυτό, τον Κορά, έτσι λέγεται αυτός, όποιο θέλετε εσείς βέβαια, βάζετε. Πατάτε Χ, περιμένετε λίγο, δεν θα πάρει πολλή ώρα, ούτε ένα λεπτό θα πάρει, 10 Δευτέρα. Και αφού σας βγάλει πάλι εδώ, πατάτε Current NBA Teams, ή αν θέλετε να κάνετε το πρωτάθλημα σας custom, μπορείτε εδώ έτσι κάπως να τα αλλάξετε. Εντάξει, θα το πάω εγώ έτσι. Setup options, θα βάλω εγώ 29 match, 7 λεπτά. Εδώ θα βάλετε ένα game και ένα game, γιατί έτσι είναι η Ευρωλίγκα. Πάtate options και θα σας βγάλει εδώ, πατήσετε τετράγωνα, τις επιλέξετε όλες και ξανά options. Και ξανά options. Λοιπόν, αφού σας έβγαλε στο μενού θα βλέπετε στους 76ers. Λοιπόν, ο Walter Tavares και Ζόνια Ντε Καρούμπα, όλη η ομάδα της Real είναι αυτή. Μετά Παναθηναϊκός, Kendrick Nunn, Λεσόρ, Γκριγόνης, Μπράουνς, Λούκας, Μητόγλου, Γκάρτ, Γιουτσένσεβ, το Κουμπούς, Μαν, Καλετζάκης, Μωραΐτης, Αμοτορό κτλ. Μέντοβιτς μετά είναι Ερυθρός Αστέρας εδώ, Μονακό, Μάικ Τζέιμς, Τσιμαμονέκη είναι Μπασκόνια, Λούντμπεργκ είναι Παρτίζαν, Μπαρσελόνα και Ολυμπιακός εδώ, Αλεκ Πίτερς, Εύανς, Φοκάπ, Ντόρσεϊ, Φάλμι, Λουτίνο, Βιλντόζα, Φεζένκοφ, Πετρούσεφ, Ράιτ, Φουρνιέ. Έχει τους πάντες δηλαδή. Και πώς να βάλετε, αλλά τώρα θα τους δείχνει σαν bugs. Λοιπόν, θα πάτε στο Relocation, Upload, Downloaded Team Design και θα πατήσετε Delta. Θα γράψετε στον Παναθηναϊκό, ας πούμε, θα γράψετε Παναθηναϊκός και θα βγάλει πολλά. Νομίζω αυτά είναι του Παναθηναϊκού. Βέβαια μπορείτε να βρείτε ένα που μοιάζει σαν glass floor, δεν τα έχει εδώ. Νομίζω τα glass floors. Καλά, υγεία. Οι εμφανίσεις και το γήπεδο θέλουμε να είναι σωστά. Και σας βγάλει πολλά, όποιος σας αρέσει πατάτε. Θα πατήσω εγώ, ναι, αυτό. Ναι, αυτό είναι πολύ ωραίο, ωραία. Και αυτό πατήστε, περιμένετε αφού βάζετε, όσο πιο παλά βάζετε, τόσο πιο γρήγορα θα σας κάνει αυτό να γίνει, να σας μπουν. Και βλέπετε μπήκε. Και τώρα θα δείτε ότι πάμε ξέρω εγώ στο Kendrick Nunn. Να δείτε ότι είναι οι εμφανίσεις εδώ σωστά. Να το σωνάν. Δείτε την εμφάνιση είναι όλοι εδώ, σωστή εμφάνιση του Παναθηναϊκού. Ο Kendrick Nunn είναι ολόιδιος από ό,τι βλέπετε, απλά με μπόμπα. Και αντίστοιχα και με τον Ολυμπιακό πάμε να τον κάνουμε.
Βλέπετε εδώ, θα δείξουμε. Γράφεται Ολυμπιακός, αλλά προσέξτε, γράφεται Ολυμπιακός με C, γιατί τελείως δεν θα σας βγάλει πολλά. Και εδώ πέρα του Ολυμπιακού είναι οι περσινές αυτές, αλλά αν πάτε λίγο πιο πέρα θα τις βρείτε. Τις τωρινές, νάτες, αυτές είναι λοιπόν, αυτές θα βάλετε. Είναι και αυτές που είναι αρκετά καλές, απλά είναι λίγο πιο χοντρές οι ρίγες. Εδώ πέρα δεν είναι σωστή αυτή, γιατί οι ρίγες στην κόκκινη, στην πρώτη είναι σαν της εμφάνισης. Είναι αυτή λοιπόν, ξέρετε, πολύ καλή δουλειά σε αυτή της εμφάνισης, αυτή τη συγκεκριμένη εμφάνιση, με το καινούργιο σήμα κιόλας. Το βάζετε. Και να σας δείξω τώρα τον Evan Fournier, θα σας δείξω πως είναι η εμφάνιση. Βέβαια δεν θα έχει την ερυθρόλευκη, θα την κόκκινη, γιατί η κόκκινη είναι κανονικά η πρώτη του Ολυμπιακού. Έγινε λοιπόν. Πάμε τώρα στο roster να δείτε που είναι Fournier. Βλέπετε τη φάτσα του Fournier ολόιδιος. Α, την ερυθρόλευκη, εντάξει. Να τι, λοιπόν. Ολόιδια και η ερυθρόλευκη. Αυτό ήταν το βίντεο, guys, αν σας άρεσε. Και βασικά αντιστοίχως το κάνετε και σε όλες τις άλλες ομάδες αυτό το πράγμα. Δηλαδή εδώ σε 76ers θα πάτε να γράψετε Real. Εδώ θα πάτε να γράψετε Ερυθρός Αστέρας. Εδώ Μονακό. Εδώ Μπασκόνια. Εδώ Παρτίζαν. Και πάει λέγοντας. Και έχει και κάποιες ομάδες ελληνικές και κάποιες ομάδες από το Eurocup, όπως να δείτε, όχι εδώ, το Λιόπουλο ας πούμε έχει τον Άρη, το βλέπετε, έχει τον Άρη, Ματσούκας, Ξανάγης, Ποχορίδης, Ανόρκου, Κατσίβελης κτλ. Και επίσης έχει και free agents, κάποιους παίχτες που είναι ελεύθεροι, όπως είναι ο Βασίλη Μίσιτς, ο Πέλος, ο Γκασόλ, ο Τόμιτς, ο Γιαμπουσέλε, το Ζιέρ, Νάναλι, Μπέικον του Παναθηναϊκού, Γκαλινάρη, Αβράμοβιτς, Καμπόκλο, Μίκη, Ρίμπας, Μαγιό, Ντάντε Έξουμ της Παρτίζαν, Προτσιάνσκι, Μιτατζή, πολύ, Μότλι, Τόμπεϊ, Βατάρα, Καμίνσκι, Τίεμαν, Μιχάιλιουκ, Αθανάς Αντοκούμπο, Τάρικ Μπλακ του Ολυμπιακού, Βουξεβιτς της Παρτίζαν πρώην, Ζαβόντες Μάρτης του Ερυθρού, Χάγκα επίσης του Ερυθρού, Νέτο της Φενέρ, Πόηθρες της Μακάμπι, Ντούμπιεβιτς της Βαλένθια, κάποιος άλλος, Τζον Μπράουν της Μονακό, και είχε κάποιους ελεύθερους από το NBA όπως ο Σνιτ, Διαλό, Γιλέθη του Ερυθρού, Τσιόζα της Μπασκόνια. Εντάξει, έχει πολλούς παίχτες. Αυτοί που έχουν φάτσες είναι από το NBA. Μπαλτσερόφσκι, Κουφός, Κώστας Κουφός. Αυτό τέλος πάντων, αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like, με εγγραφή, και ελπίζω να σας βοήθησα. Τα λέμε.